ο οποίος ιδρύθηκε στην Κωνσταντινούπολη από τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Το 1923 πήρε το όνομα Πέρα και Βέοδο Σπορ. Έκτοτε είχε πολλές διακρίσεις κάτω στην πόλη. Κάποια εποχή μετά το 64 ιδρύθηκε στην Αθήνα, σαν Πέρα Αθηνό, και μετά ιδρύσαμε εδώ στο 77. Ναι, αλλά δεν ήταν Πέρα. Γύρω στα 75 έγινε το Πέρα της Θεσσαλονίκης. Είμαστε ένα σωματείο της Κωνσταντινούπολης, της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Σαν σωματείο είναι με το ίδιο καταστατικό. Ύστερα είχαν πολλές διακρίσεις πάντα και στο ποδόσφαιρο και στο βόλεϊ και στο μπάσκετ, αλλά εκείνο που μας έφερνε πάντα πρωταθλήματα ελληνικά ήταν το πινκ-πονγκ. Και έτσι πρέπει να συνεχίσετε κι εσείς. Δεν έχω τίποτα να πω, αν θα ήθελα να πείτε κάτι, είναι από το διάφορο.